Τι. Θα έχουμε ένα μαλάκια. Άρα βγάλω τώρα αυτό. Τι γίνεται. Δημήτρη, είστε ρε. Παιδιά. Πάει, τότε πιάτε. Έλα ρε μαλάκι, χορεδεύεται. Πολλά θα μου είναι τώρα ρε. Πού πας ρε μαλάκι. Πού πας. Από εκεί δουλεύεις ρε μαλάκι. Όλα ρε μαλάκα να οργανωθούμε ρε. Να οργανωθούμε ρε μαλάκα. Εγώ πάω σκουπίδια Τι να σε πω ρε μαλάκα. Πω δεν είμαι καλά. Δεν μίτσω. Άρα μια χαρά είμαστε. Δεν μίτσω. Ακού λοιπόν τι θα τους πεις. Πού είναι τα κλειδιά μου. Θα σου φωνάσουν όλοι αυτοί. Και μου σκοτώνουν στο όνομά μου. Σαν να βάζει. Παιδάκια. Πάντα ξαπλώσω στα καρδιά μου. Προς το χρόνο σου στα είναι και. Δεν θα σε